Τι κάνετε? Καλημέρα και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Η χαρά είναι όλη δική μας. Τι κάνετε, είσαστε καλά? Είμαστε μια χαρά. Πολύ ωραία. Αγγελική, τι είναι η safety? Δεν άκουσα. Λέω θερμοκρασίες σου. Είναι λίγο δύσκολο εδώ, έχει λίγο έναν αέρα, οπότε σας ακούμε δύσκολα. Να σας πω εγώ πολύ σύντομα ότι η καθημερινότητα που αντιμετωπίζουμε γενικά τον τελευταίο καιρό, η αύξηση των διαρρήξεων και όλος αυτός το άγχος που έχει ο κάθε ένας από εμάς να προστατεύσει το σπίτι του και την περιουσία του, δημιούργησε την ανάγκη για περισσότερη ασφάλεια και προστασία. Αυτό έρχεται να κάνει η Safety Expo, η οποία ανοίγει τις πόρτες της στο κοινό την Παρασκευή 8 Μαρτίου. Λοιπόν, ο κύριος Γιώργος Αριγιάννης είναι διευθυντής marketing από τη Metropolitan Events ΑΕ. Πείτε μας τι μπορεί να βρει κανείς στη Safety Expo και αν απευθύνεται στον καθέναν από εμάς ή μόνο σε επαγγελματίες. Καταρχήν έχετε απόλυτο δίκιο. Η αύξηση της εγκληματικότητας και η ταχύτατη ρυθμή παραβατικότητας επιτάσσουν την πρόληψη. Η Safety Expo έρχεται να καλύψει αυτό το κενό. Είναι η πρώτη έκθεση για την ασφάλεια και την προστασία. Ξεκινά την Παρασκευή 8 Μαρτίου. Με διάρκεια 3 ημέρες, Παρασκευή ως Κυριακή, στο Metropolitan Expo στο αεροδρόμιο, και εκεί θα βρούμε 25 κατηγορίες εκθετών. Ασφάλεια για το σπίτι, για το εξοχικό, για την επιχείρηση, προσωπική ασφάλεια, αυτοάμυνα, οι 80 κορυφαίες επιχειρήσεις της χώρας μας, επιχειρήσεις του εξωτερικού με παρουσία στην Ελλάδα, θα είναι εκεί. Οι επισκέπτες της έκθεσης, γιατί αυτή η έκθεση τους αφορά όλους, μπορούν να βρουν ένα διαδραστικό πάρκο, το οποίο είναι χωρισμένο σε 2 μέρη. Στο πρώτο μέρος θα δουν επιδείξεις από σχολές αυτοάμυνας, πώς μπορεί κανείς να μάθει τα πρακτικά και βασικά για να μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό του σε ενδεχόμενο κίνδυνο. Και στο δεύτερο διαδραστικό πάρκο θα γίνονται εκπαιδεύσεις σκύλων, shows και επιδείξεις. Στο εξωτερικό μέρος της έκθεσης, στο συνεδριακό κέντρο του Metropolitan Expo, θα γίνονται εκπαιδευτικές ημερίδες για τους επαγγελματίες, όπου θα μάθουν τις τελευταίες εξελίξεις από τον κλάδο τους. Ωραία. Εμείς αυτό ακριβώς θα θέλαμε να μας δείξετε. Θα θέλαμε να πάρουμε μια πολύ μικρή γεύση από την εκπαίδευση των σκύλων. Κοντά μου λοιπόν είναι ο κύριος Ηλίας Κανέλος, ο οποίος είναι εκπαιδευτής και μας φιλοξενεί βεβαίως και στο εκπαιδευτήριό του. Καλημέρα. Θέλω να μου πείτε πόσο αποτελεσματικός μπορεί να είναι ένας σκύλος ειδικά εκπαιδευμένος για να φυλάξει το χώρο μας και βεβαίως στη συνέχεια να δούμε την καλύτερη εικόνα που μπορούμε να έχουμε, έτσι, να δούμε μια επίθεση. Ένας σκύλος μπορεί να είναι απόλυτα αποτελεσματικός, αρκεί να εκπαιδευτεί σωστά. Κακοί σκύλοι δεν υπάρχουν. Αυτό που συνηθίζω να λέω είναι ότι υπάρχουν κακοί ιδιοκτήτες. Εάν κάποιος σκύλος απευθυνθεί σε κάποια καλή σχολή εκπαίδευση σκύλων, μπορεί να έχει ένα σκύλο που να κοιμάται ήσυχος μαζί του. Η άποψή μου είναι ότι οι σκύλοι φυλακές πρέπει να μένουν μέσα στο σπίτι. Δεν έχει κανένα νόημα να έχουμε το σκύλο εκτός σπιτιού. Εάν είναι προσαρμοσμένος μαζί μας, είναι καλά με την οικογένεια, μας προστατεύει πολύ καλύτερα από τη στιγμή που ζει και κινείται μαζί μας μέσα στο σπίτι μας. Λοιπόν, με την επίδειξη θα τη δείξουμε με τον Ρας. Ναι, ο Ρας είναι ένα Rottweiler 4 χρονών. Λοιπόν, Ναταλία, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στην επίδειξη. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Πάμε. Λοιπόν, να σας δούμε. Ένα πολύ ωραίο Rottweiler βλέπουμε, που είναι κατεξοχήν σκυλιφύλακας αυτό, για να ξέρετε. Εντάξει. Αντίο, φίλε. Αντίο, διαρρήκτη. Μπράβο. Μπράβο, αγόρι μου, όπως το πες. Aus! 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 Τον έχει αρπάξει και δεν τον αφήνει, παιδιά. Όχι. Τον επιβραβεύει το αφεντικό. Αλλά δεν αφήνει το χεράκι. Και του λέει άστον. Μάλιστα. Ατακ! Και τον κυνηγάει κιόλας, έτσι. Μόλις τον αφήσει ελεύθερο, βλέπετε, το αφεντικό του, τον κυνηγάει, δεν τον αφήνει καθόλου. Μπράβο, οκ. Μάλιστα. Αγγελική, ήταν πολύ εντυπωσιακό αυτό το πολύ μικρό, έτσι, πολύ μικρή γεύση που πήραμε. Είναι λοιπόν μια πολύ μικρή γεύση στην Safety Expo, την έκθεση ασφάλειας και προστασίας που ξεκινάει την Παρασκευή 8 Μαρτίου. Θα υπάρχει ένα πολύ μεγαλύτερο κομμάτι που θα μπορεί ο καθένας από εμάς... Θα υπάρχουν οι κορυφαίες σχολές εκπαίδευσης σκύλων στην έκθεση αυτή, που θα μπορούν μέσα στο διαδραστικό πάρκο που θα υπάρχει στο χώρο της έκθεσης να κάνουν παρουσία της δουλειάς τους. Εκεί θα μπορούν οι φιλοξενούμενοι και οι επισκέπτες
πολίτες να θαυμάσουν τι μπορούν να κάνουν αυτά τα εκπαιδευμένα σκυλιά. Μάλιστα. 8 με 10 Μαρτίου λοιπόν στο Metropolitan 8 με 10 Expo. Μαρτίου, ναι, στο Metropolitan Expo. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Αγγελική, σε ευχαριστούμε πολύ και εσένα που τράβηξες τόσο κρύο και τόση ταλαιπωρία. Την ατάκα την άκουσες που είπε στο σκύλο. Ατάκ! Το ατάκ, παιδιά, είναι η κλασική ατάκα που λένε πάντα.